Γεια σας παιδιά. Καλώς ορίσατε στο σημερινό μας βίντεο. Μην ξεχάσετε να πατήσετε like και εγγραφή στο Νεκταρία του μας κανάλι. Εγώ είμαι η Νεκταρία και αυτή είναι η φίλη μου η Βίκη. Είναι φανταστική φίλη. Ωραία, πάμε να παίξουμε. Θα παίξουμε τύπη ανθρώπων στο Everest. Δηλαδή είχαμε κάνει κι άλλο ένα βίντεο, αλλά τύπη ανθρώπων σε καφενείο. Τώρα θα κάνουμε στα Everest, ok? Πάμε να ξεκινήσουμε. Η χοντρή. Αχ, τι καλά, τι καλά. Για να δω ποιο μαγαζάκι είναι. Το Everest, το αγαπημένο μου μαγαζί. Καλησπέρα σας, γεια σας. Γεια σας, τι θα θέλατε? Θα ήθελα κοτόπουλο, cheeseburger, πατάτες και λάχανο. Φάλω ένα έτοιμα μέσα σε 5 λεπτά. Δεν μπορούμε όλα αυτά τα πράγματα, κυρία μου, μέσα σε 5 λεπτά, αλλά τέλος πάντων. Γουργουρίζει η κοιλιά μου, καταλαβαίνετε. Γρήγορα φτιάξτε το. Είναι πάρα πολλά πράγματα και δεν μπορούμε τόσο γρήγορα. Να φαρέθηκα να περιμένω. Ορίστε, εδώ είναι. Πάω στην τουαλέτα. Από μέσα. Αχ. Πω έκανα την ανάγκη μου. Έχω φάει πολύ σήμερα. Όπα, έπεσα κιόλας. Βοήθεια. Είστε καλά, κυρία μου, έλα, πάρτε. Κι άλλο ένα. Κι άλλο ένα, κι άλλο ένα, κι άλλο ένα. Δεν θα μου φτάσει αυτό. Δεν μπορώ μόνο σε λίγα λεπτά. Θα πάρει Γρήγορα, κι άλλο. Το φάγα κιόλας, είναι τόσο νόστιμο. Θέλω και το άλλο, γρήγορα. Περιμένετε, το φτιάχνω. Κυρία μου, δεν σας επιτρέπετε να είστε εδώ πέρα. Φύγετε. Να φάω ένα ωραίο μαρούλι. Δεν καταλαβαίνω αυτοί οι πελάτες. Φύγετε, σας λέω. Καλό. Θα παίξω ποδόσφαιρο γιατί βαρέθηκα να περιμένω. Επιτρέπετε να παίζετε μπάλα. Ευχαριστώ πολύ. Αχ, τι νόστιμο μπέργκερ. Φέρτε μου κι άλλο. Δεν μπορούμε τόσα πολλά. Εγώ σας το ζητάω εγώ. Δεν θα ξανάρθω άμα δεν μου φτιάξετε κι άλλο. Εντάξει. Όχι, για να παίξω με την παλίτσα εδώ πέρα. Λολολολολο. Γρήγορα, βαρέθηκα να περιμένω πια. Δεν μπορούμε και τόσο γρήγορα. Δεν είμαστε και το πιο γρήγορο εστιατόριο. Είστε στριμμένοι. Θα σας κάψω την κουζίνα. Θα σας βάλω σε μήνυση. Θα το πω στην αστυνομία. Ψήστα γρήγορα το cheeseburger. 1 ώρα για ένα cheeseburger. Πάρτε, κυρία μου. Ευχαριστώ. Περιμένετε το φω. Στην νόστιμο. Εντάξει, το έφαγα. Οχ, με πιάσε τουαλέτα. Τι θα κάνω. Αχ, έκλασα αρκετά. Θα μας πληρώσετε και την τουαλέτα. Όχι, εντάξει. Δεν θέλω. Λοιπόν, γεια σας. Τα λέμε την άλλη φορά. Θα σας κάνω μήνυση. Μείνετε εκεί που είστε, σας παρακαλώ. Θα το πω στην αστυνομία.
Εντάξει, τώρα σταμάτα Βίκυ, πήγαινε εκεί που κάθεσαι και να συνεχίσουμε. Αυτή που πάει βόλτα με το αυτοκίνητο. Γεια σας, είναι κανείς εδώ? Είπε παππίζα σας, κυρία. Γεια σας, τι θα θέλατε? Κυρία, δεν έχουμε όλη την ώρα. Ανοίξτε πρώτα για να παίρνω αέρα. Καθίστε. Θα ήθελα ένα μπέργκερ. Όχι σετ. Απλά σε ένα κουτάκι θα το ήθελα το μπέργκερ. Εντάξει, πάρτε. Τι ωραία, γιατί το βάλω μέσα. Και άλλο ένα μπέργκερ, παρακαλώ, γιατί είναι και το παιδί μου. Και άλλο ένα επειδή είναι η μητερούλα μου. Και άλλο ένα για τον πατέρα. Παναγία, πώς θα πέρασε? Ωραία. Και άλλο ένα και για την ξαδερφούλα μου. Και άλλο ένα για τον αδερφό μου. Κάτι πια, κυρία μου. Και άλλο ένα για τον παππού μου. Πάρτε ένα σωρό το σετ, δεν μας νοιάζει. Και άλλο ένα για τη γριούλα μου. Εντάξει, γεια σας. Για τα λεφτά σας! Τα λεφτά σας! Είναι αυτή η πελάτης με κληρώνει. Να κάνω ή περίεργη. Καλησπέρα. Καλησπέρα, τι θα θέλατε? Γεια σας. Θα ήθελα τον κόσμο μου να φάω. Κάτω, κυρία μου, στο πάτωμα. Όχι εδώ πέρα. Στο πάτωμα! Λοιπόν, θα ήθελα να φάω κάτι πολύ νόστιμο. Μία κοκακόλα με λίγο φράγκο. Δεν έχουμε αυτό το πράγμα. Θα ήθελα κοκακόλα και λίγο φράγκο, δηλαδή 5 ευρώ. Α, οκ. Γρήγορα! Γιου! Σας περιμένω χειροκροτώντας. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Τα λεφτά σας, τα λεφτά σας. Φράγκο. Δώστε το μου. Θα μου δώσετε 5 ευρώ και εγώ θα σας δώσω 5 ευρώ. Αφού σας έδωσα αυτό. Λοιπόν, δεν έχω όρεξη να πληρώσω, οπότε θα σας βρέξω. Και το μαγαζί. Και θα βρέξω και το μαγαζί σας. Θα σας κάνω μήνυση στην αστυνομία, ακούσατε? Δεν τα ακούσαμε. Ακούω ακουστικά, δηλαδή μουσική. Α, καλά, εντάξει. Φύγετε, φύγετε. Στην αστυνομία θα πάτε μια χαρά. Ίσως τη... Γεια σας. Γεια. Θα ήθελα ένα cheeseburger και με σετ και μία φάντα, οκ? Σε ένα ποτηράκι. Με την ησυχία σας. Μπράβο.
Ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Πολύ νόστιμο. Όπα, κάποιος με παίρνει. Έλα αγάπη, δεν μπορώ τώρα, εντάξει. Γεια αγαπούλα. Για να σου αρχίσω. Πόσο πληρώνω? 5 ευρώ. Α, θα το κάνω με την κάρτα μου. Οκ. Ωραία. Σωστά. Μπράβο. Γεια σας. Γεια σας, καλή δουλειά να έχετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το λογικό ήταν Στον κόσμο της. Γεια σας. κυρία μου, γεια σας. Μ' αρέσει να κάνω λίγο τρέλο σε μαγαζιά, συγγνώμη. Έχω τέτοιο υφάκι. Θα πληρώσετε εσείς όλα αυτά, έτσι. Για να φτιάξω μόνη μου ένα ωραίο μπέργκερ. Κυρία μου, δεν γίνεται αυτό. Ελάτε, φύγετε. Τι θα θέλατε? 100 ευρώ. Τελεία και παύλα. Να πάτε. Συγγνώμη. Εγώ δουλεύω σε αυτό το μαγαζί. Φύγετε, κυρία μου. Α, ωραία, μα είναι έτσι. Κοιτάξτε λίγο, τη γράμμα από κάτω. Πάτε καλά. Νομία. Γιατί δεν το κάνατε δίκαια, εγώ το ήθελα σκατό. Λοιπόν, θα ήθελα να πάρω... Κλείνουμε. Α, ωραία, γεια σας. Είχα Χάνα. Κανονικά δεν έπρεπε να γράφει Everest. Έπρεπε να γράφει το όνομά μου. Εύα. Και καλά στα ψέματα τώρα έβαλα ένα ψευτικό όνομα. Κυρία μου, τι θα θέλατε? Ένα φαγητό που να λέγεται Εύα σαν το όνομά μου. Είχα Χάνα είμαι. Δεν υπάρχει τέτοιο φαγητό, κύριε. Υπάρχει το όνομα Εύα. Υπάρχει και σε φαγητό τόσο λακταριστό. Εύα, Ευούλα. Πρέπει να με φωνάζετε χαϊδευτικά, Ευούλα. Γιατί Γιατί είμαι βίτσα. φωνάζω? Δεν μου πείτε εσείς πώς θα σας φωνάζω. Πρέπει να μου κάνετε ένα make-up. Μα δεν είμαστε naked εδώ πέρα. Ναι, αλλά φαίνεται σε make-up το μαγαζί. Δεν ρίχνουν. Έχω δει στο YouTube ότι τα cheeseburger τα ρίχνουν πάνω στα μαγουλά τους για να είναι πιο φρέσκα. Γιατί το θέλω να το δοκιμάσω. Μπέργκερ, όχι φαγητά. Μπορείτε να μου δώσετε 2 μπέργκερ, δηλαδή σε κουτάκι να το δοκιμάσω. Ωραία. Και το άλλο. Νομίζω ότι έχω γίνει πολύ όμορφη. Δεν είμαι πανέμορφη. Είστε καλά. Μα τι έγινε, πανέμορφη δεν είμαι. Θέλετε το... Τι? Ελάτε λίγο να πάμε λίγο στην τουαλέτα να κάνουμε πως θέλετε μετό. Δεν θέλω με το κυρία μου. Για να κοιτάξω. Γιατί βάφτηκα έτσι. Να βαφτώ. Για να κάνω λίγο αυτό με το μπέργκερ.
εντάξει, βάφτηκα, καλή. Λοιπόν, πόσο πληρώνω? Πληρώνετε 10 ευρώ. Αντί για 10 ευρώ, θα σας κεράσω κι άλλο ένα raw cheeseburger και ένα σάντουιτς που το φτιάχνει η γιαγιά μου. Και γεια σας! Η πλούσια, money, μας τη φάνει. Γεια σας, θα ήθελα ένα πλούσιο επιθρόπιο. Οκ. Εδώ πέρα είμαστε cheeseburger, δεν έχουμε επιβόκια. Είναι λίγο φτωχά αυτά τα πράγματα. Να σας παίξω λίγο πλούσια, μέχρι να μου φτιάξει τώρα μου cheeseburger. Είναι έτοιμο, να, εδώ. Για να το πάρω. Ευχαριστώ. Αχ, να φάω. Οι πλούσιοι δεν πληρώνουνε. Πρέπει να μου στρώσετε ένα κόκκινο χαλί κανονικά. Τι λέτε, δεν είναι υπηρετριά σας. Είστε! Έχω μια υπηρέτρια στο σπίτι που κάνει τα πάντα. Κάτσε. Κυρία μου, αν θέλετε να πάτε στη φυλακή θα είναι ωραία, μην φοβάστε. Την έβγαλα φωτογραφία, θα την ανεβάσω στο Instagram και θα γράψω το πιο γάζο μπέργκερ. Είπα το έκανα ωραία. Τι ήθελα να κάνω? Κάτσε, τι ήθελα να κάνω? Αυτή που βαριέται. Όχι, αυτό που ήθελα να κάνω. Άκυρα. Ο Φαρσέρ! Είναι να τη βγάλουμε μια ωραία φωτογραφία. Πέρα να τη βγάλω εδώ πέρα. Πέντε καλά. Κάτσε να κρυφτώ λίγο. Φαίνομαι. Κυρία μου, σας βλέπω. Αστυνομία. Να γράψω τώρα στο Instagram η πιο χαζή και πιο σκατήλα που φτιάχνει τα χειρότερα μπέργκερ. Και αυτή που πάει να μου κλέψει, κάτσε να το στείλω σε όλους. Χαχα, θα φύγω γρήγορα. Το έστειλα. Όχι. Αχ. Κυρία μου, έχω φωνάξει την αστυνομία. Τέλεια, είμαι πολύ χαρούμενη να πω ξαναπάω στη φυλακή. Λοιπόν, τώρα θα παριστάνω. Το τελευταίο που θα παριστάνω είναι η κτυπημένη κοπέλα και σκουντουφλάει όλη την ώρα. Γεια σας! Καλώς σας βρήκαμε! Λοιπόν, θα ήθελα να χωράσω ένα cheeseburger. Όχι, μία κοκακόλα. Σας αρέσει να μου πόζα? Περιμένετε λίγο να χορέψουμε. Πάτε καλά. Δεν πάω καλά. Το είπατε και μόνοι σας.
είπα. Λάθος ακούσατε. Α, καλά, εντάξει. Αχ, τι όμορφο μαγαζί που έχετε. Το βάλα πάνω. Κυρία μου, Δεν θέλετε να το στολίσω. τι λέτε. Βγάλτε τα μόνες σας. Φύγετε από εδώ. Θα είναι πάρα πολύ όμορφο. Το βάψω κόκκινο αυτό. Άντε φύγετε. Wow, θα κοιμηθούμε. Βάλε λίγο. Θέλει πάντα. Αγαπάτε, δεν τίτσμιτσα. Αγαπάτε, δεν τίτσμιτσα. Φύγατε. Θα κάνετε πάρτι, γεια σας. Θα φέρω να αγοράσω. Μην αγοράσετε τώρα, τελειώσανε. Τέλεια. Όλο το μαγαζί δικό μου, παιδιά. Σήμερα θα το στολίσουμε όλοι μαζί. Κλείσαμε. Φύγετε, κυρία μου. Κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι και εντυπωσιακό. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Επειδή τώρα θέλουμε να παίξουμε και μόνες μας, σας πρέπει να αποχαιρετήσουμε τα παιδιά, έτσι Βίκυ. Γεια σας παιδιά.